Ο Χίρο βοηθάει. Τα τρενάκια στο νησί Σόντορ θέλουν να είναι απασχολημένα. Πηγαίνουν και έρχονται. Φυσούν και ξεφυσούν. Και κυρίως θέλουν να είναι ευχαριστημένος ο χοντροπατάτας. Ένα πρωί ο Χίρο έφτασε στο σταθμό Νάπφορτ. Έβγαζε καπνούς και ατμούς και έκανε θόρυβο. Ήταν μια ακόμα φορτωμένη μέρα για τον Νάπφορτ. Τότε ο χοντροπατάτας μπήκε βιαστικός στην πλατφόρμα χωρίς το καπέλο του. Ο Χίρο ξαφνιάστηκε. Καλημέρα σας, κύριε. Ελπίζω να έχετε μια καλή μέρα, κύριε. Έχω πάρα πολλά πράγματα να κάνω σήμερα, Χίρο. Τόσο καλή θα είναι η μέρα μου. Το βλέπω, κύριε. Τι κοιτάς, Χίρο? Τίποτα, κύριε. Το καπέλο σας, κύριε. Με συγχωρείς. Τότε ήρθε ο Έντουαρτ. Γεια σου, Χίρο. Φαίνεσαι ανήσυχος. Καθόλου. Και ξαφνικά τους βρήκαν μπελάδες. Μα το καζάνι μου. Τόσα χρόνια δεν το έχω ξαναδεί ποτέ μου αυτό. Ο Χίρο ανησύχησε για τον χοντροπατάτα. Κύριε, μήπως μπορώ να σας βοηθήσω? Είναι μια πολύ δύσκολη μέρα, Χίρο. Πρέπει να επισκεφτώ τον λεπτοπατάτα και πρέπει να του μιλήσω για τον σιδηρόδρομο. Ο Χίρο ήξερε πως ήταν σημαντικό. Καταλαβαίνω, κύριε. Πρέπει να πάω στον Νάπφορτ. Φυσικά, κύριε. Τώρα ανησυχούσε και ο Έντουαρτ. Κύριε! Όχι τώρα, Έντουαρτ. Ο Έντουαρτ συνέχιζε να ανησυχεί. Πρέπει να πάρω κάτι επισκέπτες από την αποβάθρα Μπρένταμ και δεν ξέρω πού να τους πάω. Ούτε ο Χίρο ήξερε που έπρεπε να πάνε οι επισκέπτες. Όμως δεν ήθελε να ενοχλήσει το χοντροπατάτα. Τότε του ήρθε μια ιδέα. Πήγαινε τους στους λόφους, Έντουαρτ. Θα τους αρέσουν οι λόφοι. Έτσι ο Έντουαρτ ξεκίνησε για την αποβάθρα Μπρένταμ και μετά για τους λόφους. Ο Χίρο ένιωσε χαρούμενος. Ήταν ο άρχοντας του σιδηροδρόμου, κάτι που του άρεσε πολύ. Ο Χίρο πήγε προς τον πύργο νερού. Ο Τόμας ήταν εκεί, εφοδιαζόταν με νερό. Γεια σου, Τόμας. Γεια σου, Χίρο. Πού πηγαίνεις, Τόμας? Στο Νάπφορτ. Πρέπει να ρωτήσω το χοντροπατάτα πού να πάω αυτούς τους πάγκους και τα τραπέζια. Ο Χίρο πάλι δεν θέλησε να ενοχλήσει το χοντροπατάτα. Ο χοντροπατάτας είναι πολύ απασχολημένος, Τόμας. Θα σου πει πού να τα πας μετά. Προλαβαίνεις να επισκεφτείς τον φίλο σου, τον αγρότη Τρότερ. Έτσι ο Τόμας ξεκίνησε για τη φάρμα του αγρότη Τρότερ. Ο Χίρο ήταν χαρούμενος. Βοηθούσε τον χοντροπατάτα. Ο Χίρο έφτασε σε μια διασταύρωση. Ο Πέρσι ήταν εκεί. Κουβαλούσε ένα φορτίο με πάπιες. Γεια σου, Πέρσι. Τι κάνεις? Ο Πέρσι ήταν ανήσυχος. Γεια σου, Χίρο. Αυτές οι πάπιες κάνουν πολύ φασαρία. Θέλουν να κάνουν μπάνιο. Πρέπει να βρω το χοντροπατάτα. Αυτός θα μου πει πού να πλατσουρίσουν. Και πάλι ο Χίρο δεν θέλησε να ενοχλήσει το χοντροπατάτα. Ο χοντροπατάτας έχει πολλή δουλειά, Πέρσι. Ίσως πρέπει να τις πας στο Φένλαντ. Οι πάπιες θα είναι πολύ χαρούμενες εκεί. Ευχαριστώ, Χίρο. Ο Χίρο ήταν ευτυχισμένος. Βοηθούσε το χοντροπατάτα και ήταν η καλύτερη δουλειά που είχε κάνει ποτέ. Ο Χίρο έφτασε χαρούμενος σε μια διασταύρωση. Εκεί ήταν ο χοντροπατάτας. Χίρο, όσο περίμενα τον λεπτοπατάτα, έμαθα ανησυχητικά νέα. Ο αγρότης Μακόλ περιμένει τις πάπιες του. Δεν υπάρχουν ούτε πάγκοι ούτε τραπέζια για την απογευματινή μας συναυλία.
Και ο Έντουαρτ έχει αργήσει να πάει στη συναυλία στο Δημαρχείο. Ο Χίρο τρόμαξε. Ο Χοντροπατάτας είχε τα νεύρα του. Είχε νευριάσει μαζί του και έφταιγε εκείνος για όλα. Ένιωσε χειρότερα από ποτέ. Θα μπορούσε να είναι ο άρχοντας των σιδηροδρόμων. Και τώρα ήταν ο άρχοντας των μπελάδων. Συγγνώμη, κύριε. Λυπάμαι πολύ. Ήξερα ότι είχατε πολλή δουλειά. Ήθελα να βοηθήσω. Έτσι είπα εγώ στα τρενάκια τι να κάνουν. Δεν ήθελα να σας ενοχλήσω, κύριε. Ο Χοντροπατάτας ξαφνιάστηκε. Δεν ήθελες να με ενοχλήσεις? Μα είμαι ο ελεγκτής του σιδηροδρόμου. Δεν υπάρχει τίποτα πιο σημαντικό για μένα από το να είναι πραγματικά χρήσιμα τα τρένα μου. Ο Χίρο συμφώνησε. Τώρα το ξέρω, κύριε. Δεν είμαι ο άρχοντας του σιδηρόδρομου. Πρέπει να λύσω το πρόβλημα. Μπορώ να βρω λύση. Δώστε μου λίγο χρόνο. Και ο Χίρο έφυγε γρήγορα. Βρήκε τον Έντουαρτ στους λόφους. Γεια σου, Χίρο. Οι επισκέπτες μου είναι πολύ χαρούμενοι. Μπράβο, Έντουαρτ. Αλλά τώρα πρέπει να πας στους επισκέπτες στο σταθμό Νάπφορντ. Ο Χοντροπατάτας θα σου δώσει οδηγίες. Νόμιζα ότι δεν έπρεπε να τον ενοχλήσουμε, Χίρο. Έκανα λάθος, Έντουαρτ. Ο Χοντροπατάτας δεν το ήθελε καθόλου αυτό. Και ο Χίρο έφυγε πάλι γρήγορα. Μετά από λίγο έφτασε στη φάρμα του αγρότη Τρότερ. Γεια σου, Τόμας. Γεια σου, Χίρο. Βλέπεις, περνάω υπέροχα με τα γουρουνάκια. Ωραία, Τόμας, φίλε μου. Όμως τώρα πρέπει να πας όσο πιο γρήγορα μπορείς στο Νάπφορντ. Ο Χοντροπατάτας περιμένει να σου δώσει οδηγίες. Νόμιζα ότι δεν θα ενοχλούσαμε το Χοντροπατάτα, Χίρο. Έκανα λάθος, Τόμας. Ο Χοντροπατάτας δεν το ήθελε καθόλου αυτό. Γεια σου, Χίρο. Ο Χίρο πήγε γρήγορα στο Φέρλαντ. Ο Πέρσι ήταν εκεί. Οι πάπιες κολυμπούσαν χαρούμενες. Γεια σου, Πέρσι. Γεια σου, Χίρο. Οι πάπιες είναι πολύ χαρούμενες. Χαίρομαι που το ακούω, Πέρσι. Όμως τώρα πρέπει να πας στις πάπιες στο Νάπφορντ. Ο Χοντροπατάτας έχει οδηγίες για σένα. Νόμιζα ότι δεν θα ενοχλούσαμε τον Χοντροπατάτα. Έκανα λάθος, Πέρσι. Ο Χοντροπατάτας δεν το ήθελε καθόλου αυτό. Και πώς θα βάλω τις πάπιες πίσω στα κλουβιά τους? Θα σε βοηθήσω εγώ, Πέρσι. Ο Χίρο σφύριξε δυνατά. Ακούστηκε σαν πάπια και οι πάπιες πέταξαν και μπήκαν πίσω στα κλουβιά τους. Ευχαριστώ, Χίρο. Αργότερα, ο Χοντροπατάτας έδωσε οδηγίες στα τρενάκια. Ξέρετε όλοι τι πρέπει να κάνετε. Πηγαίνετε να γίνετε πραγματικά χρήσιμοι. Ο Χίρο προχώρησε μπροστά. Και εγώ τι θα κάνω, κύριε? Εσύ, Χίρο, θα κάνεις αυτό που έκανες πάντα. Θα φανείς χρήσιμος εδώ, βοηθώντας εμένα φυσικά. Ο Χίρο ήταν το πιο ευτυχισμένο τρενάκι του κόσμου.